Κάστρο Κιάφας στο Σούλι. Οικογενειακή επιχείρηση. Μια απίστευτη μοναδική περιοχή. Το μέτρο μας είναι 600 μέτρα. Κτηνοτροφική εδώ η κυριότερη δραστηριότητα. Μια μαγεία. Σήμερα είμαστε μεγάλη παρέα, γυναίκα, κουνιάδα, ανήψια, πηγατέρα. Επιβλητική η θέα. Το μόνο που ακούς, ο αέρας. Κάποιες κουδούνες από εδώ που βόσκουν. Και κάποιες αγριοφωνάρες από πολιτισμένους ανθρώπους. Μυρωδιές της άνοιξης. Έλα, εντάξει, το μισό το κάναμε. Yeah. Εν τω μεταξύ, απέναντι, άμα δεις, έχει γεμάτο ερείπια. Είναι εκεί, θα πρέπει να ήταν οικισμός κάποτε. Να ήτανε. Έχει απέναντι εκεί. Είναι γεμάτο. Σπίτια, ναι. Είναι σπίτια. Είναι οριοθετημένο, σου πω. Είναι... Yeah. Εσύ θα τα βλέπεις και πιο έτσι. Ένα, δύο φαίνονται πολύ ξεκάθαρα. Κατάκτηση. Περιμένω, εδώ είμαι. Wow. Βλέποντας προς το Ιόνιο.
τριδογνωσία συνέχεια. Πρώτα συναρθούμε εδώ ήταν πολύ απότομη και δεν πρόλαβα να κάνω καν κάποιο feedback. Σίγουρα θα βρίσκονται πληροφορίες εδώ για το συγκεκριμένο κάστρο, την ιστορία του. Το μπορώ να σας αποτυπώσω, είναι η ομορφιά του μέρους και η αγριάδα του τοπίου. Αυτές θα σκάσουν από εκεί λογικά. Πάμε και εμείς από εκεί. Πάμε σε εκεί να το δράκι εδώ. Κάτσε να δω να δείχνω. Μαμά. Να δω. Γεια. Καλά το πάτε, καλά το πάτε. Roof Garden. Καλά είμαστε εδώ. Ναι, ναι. Καταλάβετε που ήμουνα. Καλώς ήρθες. Ας το πω. Είναι κτίνος, ναι, είναι κανονικό με τα όλα του. Θα δούμε και τι θέλει από εδώ. Λοιπόν, είπαμε ότι αυτό το συγκεκριμένο κάστρο πριν από πόσα χρόνια, 5? Ναι. 5 έγινε σεισμός εδώ στην περιοχή. Έλα, το θυμάμαι. Τη Σπάργα στο σεισμό. Και η μεγαλύτερη αταξία στις πέτρες, ας πούμε, η οποία το έχει φέρει σε αυτή την κατάσταση, ουσιαστικά οφείλεται στο σεισμό. Πάω να σώσω την κόρη με η οποία κατεβαίνει το κάστρο.
Και από τότε αποφασίστηκε. Και ελπίζω κάποια στιγμή να... Αυτό πάμε για αναστήλωση τώρα, υπάρχει πλάνο, έτσι. Ωραία. Από άνθρωπο μέσα στα πράγματα εννοείται. Όντως θα έπρεπε να γίνει αυτό, είναι κρίμα. Και από εκεί θα μπορέσουμε, αλλά ναι, δεν...